Λοιπόν, πάμε να συναντήσουμε τώρα τον κύριο Θέμη Μπάκεν, ο πρόεδρος του Πανελλαδικού Δικτύου E-Real Estates, γιατί το θέμα είναι και πάλι η οικονομία και πώς αυτή αποτυπώνεται στα ενοίκια, αυξήσεις. Όταν τον βλέπεις και μπαίνει διστακτικά τον κύριο Μπάκα και όχι με τον αέρα, δεν έχει ευχάριστη ειδήσει. Τώρα ακόμα είναι Ιούνιος. Κάτσε τον. Νομίζω έχει πει και η κυρία Κεραμέως, θα βγουν νωρίτερα φέτος τα αποτελέσματα των Πανελλαδικών, οι βάσεις δηλαδή. Πολύ λεγόμενες καλά. Ιούλιο. Και θα αρχίσουν τέλειο Ιουλίου να ψάχνουν φοιτητική αιστεία. Εκεί να δεις τι έχει να γίνει. Ήδη θα πρέπει να σου πω. Τι κάνετε, κύριε Μπάκα, πάλι να μιλάμε εμείς. Ήδη φίλοι και γνωστοί που έχουν καταλάβει τα παιδιά τους. Που είναι ψάχνουν για ενίκια κόστα και μιλάμε για πάνω από 500-600 ευρώ, όχι σε τρελά. Εγώ θα σας αναφέρω ότι μόλις μία στις 10 κατοικίες κατάλληλες για φοιτητές άνω του πρώτου ορόφου έως 50 τετραγωνικά μέτρα στην Αθήνα έχουν ζητούμενο μίσθωμα έως 300 ευρώ. Εάν βρούμε τώρα το ακίνητο αυτό με τα 300 ευρώ, πρέπει να γνωρίζουν όσοι μας βλέπουν ότι θα είναι από 20 έως και 30 τετραγωνικά μέτρα του συγκεκριμένου ακίνητου μια μικρή γκαζονιέρα. Αυτή είναι φέτος η εικόνα. Το 50% πιο πολύ των ακινήτων και γύρω στο δικό μας θέμα είναι κατά κύριο λόγο με ζητούμενο μίσθωμα από 301 ευρώ, από 350 ευρώ έως και 450 ευρώ. Πάμε τώρα να δούμε τι συμβαίνει όσον αφορά τις κατοικίες, οι οποίες είναι κατάλληλες για οικογένεια. Ναι. Εδώ βλέπουμε το εξής. Πώς διαμορφώνονται οι ζητούμενες τιμές από το 2019 σε σχέση με το 2020. Στην Κυψέλη, ένα κίνητο του 2006, 80 τετραγωνικά μέτρα, βλέπουμε ότι η ζητούμενη τιμή το 2019 ήταν 480 ευρώ. Το 2022 γύρισαμε τα 560 ευρώ, μια αύξηση δηλαδή 16,6%. Ακαδημία Πλάτωνος, το 2008 κατασκευή, 490 ευρώ το ζητούμενο μίσθωμα το 2019 για ένα σπίτι 70 τετραγωνικά μέτρα. Η 14% αύξηση του ζητούμενου μισθού μας σε 560 ευρώ πλέον. Παγκράτη βλέπουμε μια αύξηση 34% από 520 ευρώ το 2019 σε 700 ευρώ το 2022. Πλατεία Βικτωρίας από 440 ευρώ 74 τετραγωνικά με το 2019, 530 ευρώ το 2022, 20% η αύξηση. Και Σαργιανή. Συγγνώμη να καταλάβω το εξής, επειδή βλέπουν και οι τηλεθεατές λοιπόν τα νούμερα. Άρα λοιπόν το ίδιο σπίτι στο Παγκράτη, ακριβώς, το οποίο το 19, όχι το 2009 προκρίσιμο. Το 2019. Ναι, το νίκιασε 520 ευρώ, φέτος ζητά 700 και... Ακριβώς. Λογικά θα παίρνει και 700. Είναι τεράστια η αύξηση. Είναι τεράστια αύξηση. Εγώ θα σας αναφέρω το εξής, ότι γενικότερα η αύξηση του ζητούμενων μισθωμάτων από το 2018 και μετά, χρόνο με το χρόνο, βλέπουμε συνεχώς να είναι ραγδαία. Εγώ θα σας αναφέρω ότι από το 2018 η Eurostat έχει βγάλει μια έρευνα και ανέφερε ότι το 83% των νοικιαστών στη χώρα μας δαπανούσαν πάνω από το 40% του εισοδήματός τους για το κόστος στέγασης. Ότι ο μέσος όρος στην Ευρώπη ήταν 25%. Το 19 τώρα, με τις συγκεκριμένες τιμές, πάλι έχετε Eurostat και μας λέει ότι το 62%. Ακούστε, αυτό για το 2019. Εδώ. Έχετε Eurostat το 2019 και μας λέει ότι το 62,1% των νοικιαστών στην Ελλάδα δαπανούσαν άνω του 40% του εισοδήματός για το κόστος στέγασης. Να αναφέρουμε το εξής. Τη συγκεκριμένη χρονική στιγμή του 2019 στην Γαλλία, το 62% που αφήνουμε των νοικιαστών ήταν μόλις 10% που θα παρούσαν πάνω από το 50%. Στην Κύπρο, μόλις 4,4%. Στην Πορτογαλία, μόλις 29%. Η Ελλάδα το 19 ήταν ήδη πρωταθλήτρια στο κόστος στέγασης όσον αφορούσε τους νοικιαστές στη χώρα μας. Ναι. Επιπλέον, αν αλλάξουν και οι κάρτες, θα δούμε το εξής. Ότι γενικότερα βλέπουμε ότι οι αυξήσεις όσον αφορά το κόστος στέγασης καταγράφονται και από την Ελστάτ από τα στοιχεία του Μαΐου του 2022. Έβγαλε η Ελστάτ το δεδομένο ότι σε σύγκριση Μάιος του 2022, Μάιος του 2021, το κόστος στέγασης στη χώρα μας αυξήθηκε κατά 35%. Όχι όμως λόγω του ενοικίου μόνο, λόγω του ενοικίου, λόγω του κόστους ενέργειας, λόγω του πετρελαίου. Γενικότερα βλέπουμε ότι όσο περνάει ο καιρός, το πρόβλημα της στέγασης αυξάνεται συνεχώς. Ο κόσμος πραγματικά, πιστέψτε με, ότι δαπανά πλέον το 60-70% του εισοδήματός του για το κόστος στέγασης. Σκεφτείτε ότι μια έρευνα της ΓΕΣΕΒΕ πριν περίπου 1,5 μήνα έλεγε ότι 4 στα 10 νοικοκυριά βρίσκονται σε στεγαστική κρίση. Δηλαδή οι άνθρωποι δαπανούν πάρα πολύ υψηλά, πολύ ψηλό ποσοστό των εισοδημάτων τους για το κόστος στέγασης. Ξέρετε, είναι ένα δεδομένο το οποίο βλέπουμε ότι η κυβέρνηση προσπαθεί με κάποιο τρόπο να το φτιάξει. Είδαμε το νομοσχέδιο που αφορά τη στεγαστική πολιτική, το οποίο ψηφίστηκε στη Βουλή. Αναμένουμε το επόμενο χρονικό διάστημα να δούμε τι άλλο μπορεί να συμβεί έτσι ώστε να αναχαιτήσουμε το κόστος στέγασης. Εγώ θα σας αναφέρω παράλληλα ότι βλέπουμε συνεχώς ότι ο κόσμος όταν βρίσκει ένα ακίνητο στα 500-550 ευρώ, μανιωδώς τηλεφωνεί σε οποιοδήποτε μεσητικό γραφείο λέγοντάς του ότι ξέρεις κάτι, με ενδιαφέρει πάρα πολύ το συγκεκριμένο ακίνητο. Και θα σας αναφέρω και την εικόνα τώρα του 2022 του καλοκαιριού που είναι σημαντικό. Το 2022 έχουμε την ανανέωση του μισθωτηρίου συμβολίων του 2019. Ναι. Ήδη έχουμε δει στις κάρτες προηγουμένως ότι το 2019 είχαμε αυξημένο το κόστος στέγασης. Ναι. Τώρα επικοινωνούν αυτή τη στιγμή οι ιδιοκτήτες στους ενοικιαστές λέγοντάς τους ότι ξέρεις κάτι, Ιούνιο, Ιούλιο, Αύγουστο ανανεώνεται το μισθωτήριο συμβόλαιο σου. Τι θα κάνει?
κανείς και λέει ο ιδιοκτήτης, πάρα πολύ ωραία, θέλω αύξηση του μισθώματος και ξεκινάμε από 11% και αγγίζουμε ακόμα και το 25%. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή σκεφτείτε, με τα σημερινά δεδομένα που έχουμε στην οικονομία μας και με τον πληθωρισμό που κάπως συρρυκνώνται στα οδήματά μας, σκεφτείτε κάποιος να δεχτεί μια αύξηση 25% του ενοικίου. Αυτή τη στιγμή συμβαίνει το εξής όμως. Αυτοί που ζητούν αυτή την αύξηση 25% είναι κατά κύριο λόγο πιο παλιά μισθωτήρια συμβόλαια, του 14, του 15, του 16, αλλά παράλληλα δεν είναι ο ιδιοκτήτης ο οποίος έχει ένα-δύο σπίτια και τα νοικιάζεται και ο ίδιος ξέρει ακριβώς την εικόνα τη σημερινή. Είναι κατά κύριο λόγο μεγάλο ιδιοκτήτες, άνω των 5-10 ακινήτων ή νομικά ή φυσικά πρόσωπα, τα οποία πραγματικά βλέπουμε ότι βλέπουν την αρνητική τάση της αγοράς και ζητούν υπέροχα ποσά. Στο σημείο αυτό, να σας αναφέρω και το εξής κιόλας. Ότι είδαμε ότι η Ισπανία το Φεβρουάριο του 2022 έκανε το εξής. Είδε και η ίδια, αυτό παρατηρούμε και εμείς στη χώρα μας. Ότι οι μεγάλες ραγδαίες αυξήσεις δεν είναι από ένα μικρό ιδιοκτήτη με ένα-δύο ακίνητα, αλλά από τους μεγαλοειδιοκτήτες. Οπότε έδωσε τη δυνατότητα στις περιφέρειες εκεί που δουλεύει, δεν δουλεύει από την κυβέρνηση. Φορολογία στην Όχι, όχι να βάλουν φορολογία. Βάλουν ένα πλαφόν στους ιδιοκτήτες στην αύξηση του ενοικίου τουλάχιστον για 3-6 μήνες για να δουν πώς θα μορφωθεί γενικότερα η εικόνα. Και αυτό εφαρμόζει κάποιες χώρες. Να φορολογείς ή τέλος πάντων να έχεις ένα τέλος κάτι στα ακίνητα τα οποία τα έχεις, δικά σου και τα κατάσχεσαι να επίτηδες δημιουργώντας τεχνητή ζήτηση. Έχετε απόλυτο δίκιο. Αυτό το έκανε αυτή τη στιγμή και η Λετωνία. Η Λετωνία μπήκε σε διαδικασία και εφάρμοσε ένα νομοσχέδιο που αφορούσε την επιπλέον φορολόγηση των καινών διαμερισμάτων και λέει: αν τον νοικιάσεις, θα σου πάρω πίσω τη φορολόγηση. Δεν θα σε φορολογήσω. Αν δεν νοικιάσει, πίσω με πλέον φόρο. Δηλαδή, γενικότερα υπάρχουν τεχνικές. Εγώ θα σα αναφέρω και ένα συγκεκριμένο πρόβλημα που είχε η Ελλάδα το 2012. Αυτό, ναι. Ότι στην Ελλάδα υπήρχε η έκπτωση φόρου. Δηλαδή, κάποια οικογένεια η οποία δεν είχε κύρια κατοικία, που ήταν κατάλληλη για μια οικογένεια, λόγω τα παιδιά που είχαν, υπήρχε μια έκπτωση φόρου. Την δεδομένη χρονική στιγμή, από το 2012 μάλλον και μετά, αυτή η έκπτωση φόρου έχει καταργηθεί ως μνημονιακή υποχρέωση. Πρέπει σιγά σιγά να δούμε, να σκεφτούμε λίγο τι μπορούμε να κάνουμε για να αναχαιτήσουμε το κόστος, δηλαδή τόσο για τις οικογένειες αλλά για τους φοιτητές που θα έρθουν εντός του επόμενου μήνα. Είναι πολύ κοντά όλα αυτά. Αυτό πάντα θέλαμε μια έρευνα για τους φοιτητές εγκαίρως τον Ιούλιο για όσους κινηθούν νωρίς. Να σας παρουσιάσουμε όλη την εικόνα και όλη τη χώρα. Ωραία, το θέλουμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ. Να καλά. Ευχαριστώ πολύ. Να καλά. Πάντα κύριος και με τις παρατηρήσεις και την έρευνα του κ. Μπάκας.